Ακούστε τώρα την ιστορία του Κεμάλ, ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής, απόγονο του Σεβάχ του Θαλασσινού, που νόμιζε πως μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά πικρές οι βουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Στις Ανατολή στα μέρη μια φορά και ένα καιρό ήταν άδειο το κεμέρι, μουδιασμένο το νερό. Στην Ουσούλη, στη Βασόρα, στην παλιά τη χωματιά, οι γραμμένα κλαίνε τώρα της ερήμου τα παιδιά. Κι ένας νέος αποσώει και γενιά βασιλική, αγριτάει τον ηρωνόη και τραβάει κατακή. Τον κοιτάνει Βεδουίνη με ματιά λυπητερή, κι όρκος τον Ανάχ του στείλει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Σαν ακούσαν οι αρχόντοι του παιδιού την αφοβιά, ξεκινάν με νικουδόντι και με λιονταριού προβιά. Απ' τον Τίγρη στον Ευράτη κι απ' τη γη στον ουρανό, κυνηγάν τον αποστάτη να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω του τα στήθη σαν ακράτητα σκυλιά και τον πάνε στον καλύφι να του βάλει τη θηλιά. Μαύρο μέλι, μαύρο γάλα ήπιε εκείνο το πρωί, πριν αφήσει στην κρεμάλα τη στερνή του την πνοή. Με δυο γερικές καμήλες με ένα κόκκινο φαρί, στου παράδεισου τις πύλες ο προφήτης καρτερεί. Πάνε τώρα χέρι-χέρι κι είναι γύρω συννεφιά, μα της Δαμασκού τα αστέρι τους κρατούσε συντροφιά. Σ' έναν μήνα, σ' ένα χρόνο βλέπουν μπρος τους τον Αλλάχ, που από τον ψηλό του θρόνο μες στον αμυαλό σε βάχ. Νικημένο μου ξεφτέρι, δεν αλλάζουν οι καιροί, με φωτιά και με μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί. Καληνύχτα Κεμάλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Καληνύχτα.